Ισίδωρη, με ενδιαφέρει πολύ να μου μιλήσει για τη Βίβια. Ξεκάθαρα, είναι μια πολύ εντυπωσιακή παρουσία. Μ' αρέσει το γεγονός ότι μπορεί και κρατάει κάποιες ισορροπίες και με διπλωματικό τρόπο, ρε παιδί μου, ρυθμίζει κάποιες εντάσεις κτλ. Αλλά αυτό που είναι πλεονέκτημα, έτσι όπως το είδα, είναι δίκοπο μαχαίρι ταυτόχρονα και αυτό που με προβληματίζει. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις εάν μιλάει η καρδιά της ή αν μιλάει το μυαλό της, που είναι πάρα πολύ κοφτερό. Αυτό που λες, το αντιλαμβάνομαι κι εγώ. Στο τελευταίο ραντεβού εκδηλώθηκα μαζί της. Της είπα τα συναισθήματά μου, της είπα ότι νιώθω πολλά πράγματα για εκείνη. Αλλά υπάρχουν στιγμές που η Vivian μου βγάζει μια ψύχρα. Γι' αυτό σου είπα ότι παγώνω μαζί της και δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Φοβάμαι ότι αυτό που είναι σημαντικό για τον Παναγιώτη, μια γυναίκα θερμή, είναι κάτι που δεν